Γαμώ το τάφι. Ω, πήρε φωτιά, Αντά. Μέτρα. Α, ναι, για να στο πάρουμε, αυτό είναι σίγουρο. Δεν έπρεπε σίγουρο. Έχει να φέρει. Υπάρχει ένα περισσότερο. Σταμάτα. Σταμάτηξε. Για τα The Water Balloon Boys, τρελός. Πάμε. Γεια σας, είμαστε από τα The Water Balloon Boys και θέλω να μου πείτε μία δήλωση για την ανεργία που μαστίζει αυτές τις μέρες. Αυτό εδώ, Ναι, τι είναι αυτό τώρα? είναι βίντεο. Σας τραβάω, θα σας το δείξω μετά να μου πείτε τη γνώμη σας. Εγώ δεν μπορώ να σου πω γιατί δεν έχω γνώμη. Η γνώμη σας για την ανεργία? Κάτι πρέπει να κάνει η κυβέρνηση για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Εμείς απλοί πολίτες δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εμείς παλεύουμε και ψάχνουμε να βρούμε το μεροκαμάτο μας. Έτσι. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η άποψη 2 τρικαλινών. Αυτά. Θα το πω στο επόμενο βίντεο.